Φίλες και φίλοι, καλημέρα. Καλώς ορίσατε στο Φιλοσοφικό Καφενείο Καρδίτσας. Συνηθίζεται με την υποδοχή της νέας χρονιάς να ανταλλάσσουμε ευχές, αν και ο χρόνος δεν έχει αρχή και τέλος. Ας γίνουμε λοιπόν εμείς καλύτεροι να διευκολύνουμε το χρόνο να κυλάει ανώδυνα. Στην αριθμοσοφία, ο αριθμός που εκφράζει το 2025 είναι το 9. Αν το δούμε σαν σπήρα, είναι η προέκταση του αριθμού 6 ή του ελληνικού γράμματος σίγμα. Σήμερα λοιπόν θα εξερευνήσουμε την έννοια της ζωής ως σπήρα που ξεκινάει από τις βαθιές ρίζες της ανθρώπινης ύπαρξης, προστατεύεται μέσα από τη δομή της οικογένειας και συνεχίζεται μέσα από την αέναη κίνηση της παράδοσης, της μάθησης και της αγάπης. Η αναζήτησή μας αυτή θα συνδέσει την αρχαία ελληνική σοφία με σύγχρονες φιλοσοφικές και βαθιά πνευματικές ιδέες, αναδεικνύοντας ότι οι αξίες αυτές είναι διαχρονικές. Πρώτος σταθμός, το σύμπλεγμα γραμμάτων σπου. Ας εμβαθύνουμε. Το γράμμα π, πυρήνας δημιουργίας, παραπέμπει στις δύο στήλες που σχηματίζουν ένα καταφύγιο, ένα ιερό φόλο θα λέγαμε που φιλοξενεί τη ζωή, το ναό, το σπίτι, έναν ιερό χώρο που χωράει, χωρεί και συγχωρεί όσους βρίσκονται μέσα. Οι δύο στήλες, αριστερά και δεξιά, μπορούν να ερμηνευτούν ως η ανδρική και γυναικεία ενέργεια που ξεκινάει από τη ρίζα, από την πηγή δημιουργίας και συνθέτει με αρμονία τα αντίθετα. Οι δύο γονείς που στηρίζουν και περιβάλλουν με ασφάλεια την οικογένεια. Το άνοιγμα στο κάτω μέρος του π δηλώνει τη σύνδεση με το χώμα, τη ρίζα, την ιστορία, την παράδοση, τη γλώσσα, τους προγόνους. Το επιστέγασμα πάνω από το γράμμα π, η οριζόντια γραμμή στην κορυφή, είναι το σημείο όπου συναντώνται οι δύο ενέργειες για να δημιουργήσουν κάτι νέο, το σπόρο, που υποδηλώνει την γέννηση της ζωής, αλλά και κάποιες ιδέες. Όπως το επιστέγασμα της ωραίας πύλης στην εκκλησία, στο κέντρο πάνω, υπάρχει συνήθως ένας σταυρός ή το μάτι του Θεού, που αντιπροσωπεύει τη θεϊκή παρουσία, την ανώτερη πνευματική ένωση που ολοκληρώνει το σύστημα της οικογένειας. Το π συμβολίζει τη μετάβαση από τον εξωτερικό στον πνευματικό κόσμο, τον προστατευτικό πυρήνα της ζωής και την πορεία προς την πληρότητα. Και έτσι η οικογένεια αρχίζει να διευρύνεται. Ο σπόρος γίνεται η βάση του σίγμα, πάνω στο μάτι που εντοπίσαμε πριν του Θεού στο κέντρο. Η αρχή μιας σπήρας που διευρύνεται δημιουργώντας νέες γενιές. Στη φύση, τη σπήρα τη βρίσκουμε παντού. Στα κοχύλια, στα κύματα, ακόμα και στη δομή του DNA. Στην καθημερινότητα μέσα στην οικογένεια συμβολίζει την διαγενειακή σύνδεση, όπου οι πατροπαράδοτες αξίες, η λαϊκή σοφία και οι εμπειρίες περνούν στις επόμενες γενιές. Η σπήρα εκφράζει την αρχή της ζωής, συμβολίζει την κίνηση από το κέντρο προς τα έξω, όπως ο σπόρος ενός φυτού που μεγαλώνει, αλλά και ο σπόρος που κυοφορείται, αναπτύσσεται διαρκώς συνδεδεμένος με το αόρατο αλλά ζωντανό, ενεργειακό, κοσμικό πεδίο. Η σπήρα ανοίγει και κλείνει ως επανεστίαση, ως αναδίπλωση. Όπως η αγκαλιά που με κέντρο την καρδιά ανοίγει για να υποδεχτεί και κλείνει για να ενσωματώσει. Η σπήρα της οικογένειας θυμίζει και το ρυθμό της αναπνοής. Η εισπνοή είναι η στιγμή της ενσωμάτωσης και της θεραπείας, ενώ η εκπνοή
τη στιγμή της επέκτασης και της προσφοράς στον κόσμο. Ο σπόρος, αν και μικρός, κρύβει μέσα του ολόκληρη την υπόσχεση του μέλλοντος. Ο Ησίοδος στη Θεογονία περιγράφει τον κόσμο ως ένα σπόρο που φυτεύτηκε για να αναπτυχθεί του σύμπαντο. Στην Κυριακή του Σπορέως στην Εκκλησία ακούμε τον ιερέα να μιλάει για σπόρους που άλλοι πέφτουν στη γη και τους ποδοπατάνε και καταστρέφονται, άλλους τους τρώνε τα πουλιά, αλλά εκείνοι που βρίσκουν γόνιμη γη αγαθή, λέει το Ευαγγέλιο, καρπίζουν. Ακόμα και στη φύση, ο σπόρος είναι κοινωνικός. Για να ευδοκιμήσει, χρειάζεται γόνιμο έδαφος, νερό, φως και καλή γειτονιά. Στην ηλιόλουστη χώρα μας, παραδείγματος χάρη, στα αμπέλια μόνιμα πρόκοβαν ροδιές, μυλιές και κηδονιές, ενώ οι σικές, ως σικιερές, που δεν άφηναν στη σκιά τους να καρπίσει τίποτα, ήταν πάντα στις άκρες. Το ανθρώπινο σπέρμα, αντίστοιχα, για να ευδοκιμήσει, χρειάζεται ποιότητα φυσικής μήτρας και οικογένειας. Στην Παλαιά Διαθήκη έχουμε τη διεύρυνση της κοινωνίας με κριτήριο της οικογένειας και την κατάταξη των ανθρώπων με βάση το καλό γένος στην ιεραρχία. Βασιλιάς, ευγενής, φρουρή, όχλος. Εδώ, σαν μια μικρή παρένθεση, θα έλεγα ότι ο βασιλιάς ετυμολογικά εννοεί τη βάση του λαού, δηλαδή είναι πολύ δημοκρατική έννοια, αλλά άσχετα πώς την έχουμε ενοιολογικά κατανείμει στην πορεία. Κλείνω την παρένθεση. Στο Ευαγγέλιο, η καταγωγή του Χριστού συνδέεται με Γενναίες 14, που δείχνει την ποιότητα κατ' επέκταση ενός ολόκληρου λαού. Στην αρχαία Ελλάδα, η σύνδεση Δίας και Σπόρος, σύμφωνα με το Δημόκριτο, είναι ενέργεια. Συγκεκριμένα λέει, η ύλη αποτελείται από διασπαρτά στοιχεία, τα άτομα, δηλαδή το στοιχείο εκείνο που δεν τέμνεται άλλο, ενότητα. Από το σπόρο και τη σπήρα ως το σπίτι και τη σπονδή και από τη σπίθα ως τη σπούρνη, οι έννοιες που συνδέονται γύρω από το σπου χαράζουν μια διαδρομή που ενώνει το παρελθόν με το μέλλον, τις ρίζες με την αιωνιότητα. Η οικογένεια είναι η αρχική σπήρα της ζωής. Από το σπόρο που δημιουργείται μέσα από την ένωση, εκεί ξεκινάει η εξέλιξη των γενεών. Δεν είναι μόνο μία βιολογική σπήρα, αλλά και πνευματική, όπου μεταδίδονται αξίες, γνώση, πίστη και παραδόσεις. Οι αρχαίοι Έλληνες έβλεπαν την οικογένεια ως το θεμέλιο της πόλης, κράτους και του κόσμου. Ο Αριστοτέλης στα ηθικά νοικομάχια περιγράφει την οικογένεια ως το πρώτο κύτταρο της κοινωνίας, εκεί που ο άνθρωπος διδάσκει και διδάσκεται ηθικές αξίες. Η οικογένεια είναι η βάση για τη δημιουργία, δηλαδή, μιας ενάρκης κοινωνίας. Ο Σωκράτης περιγράφει τη σχέση μεταξύ γονέων και παιδιών ως αντανάκλαση τη σχέση δασκάλου με μαθητή, ενώ ο Πλάτωνας στην Πολιτεία παρομοιάζει την ψυχή με έναν κήπο που χρειάζεται σπορά με σωστές ιδέες και αξίες. Το ίδιο συμβαίνει και στην οικογένεια, που σπέρνει τα θεμέλια για μια κοινωνία αρετής. Οι αρχαίοι Έλληνες τόνιζαν επίσης την έννοια της πατριάς, της γενεολογίας, το σύνδεσμο του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος. Ομόριζες λέξεις εδώ είναι πατριάρχης, πατρίδα. Οι σχέσεις μέσα στην οικογένεια βοηθούν να κατανοήσουμε τον εαυτό μας, αλλά και να εξελιχθούν. Λειτουργεί δηλαδή και σαν σχολείο αυτογνωσίας. Και ταυτόχρονα ως προπονητικός στίβος για αγώνα με τεμποδίο που θα συναντήσουμε στη ζωή, βγαίνοντας από το πλαίσιο της κοινωνίας. Στη σύγχρονη σκέψη τώρα, ο Καρλ Γιούγκ
ανέδειξε το ρόλο της οικογένειας στη διαμόρφωση της ανθρώπινης ψυχής, ιδιαίτερα μέσα από το ασυνείδητο. Το οικογενειακό παρελθόν καθορίζει τη συνείδηση, αλλά η οικογένεια μπορεί να γίνει τόπος θεραπείας. Ο Ζαν-Ζακ Ρουσό αναφέρει την οικογένεια ως πρώτη κοινότητα που διδάσκει την αγάπη, την αλληλεγγύη και την ελευθερία. Ο Έρικ Φρόμ πάλι θεώρησε την οικογένεια ως βάση αγάπης και δημιουργικότητας, ενώ τόνισε την αξία της ελευθερίας μέσα στην οικογένεια, ώστε τα μέλη της, σαν προϋπόθεση, ώστε τα μέλη της να εξελίσσονται προσωπικά και ανεξάρτητα δηλαδή το ένα με το άλλο μέσα στο ίδιο σύστημα που ήδη εξελίσσεται. Ο Γάλλος φιλόσοφος Σιμών Βέιλ υπογραμμίζει τη σημασία της φροντίδας του σπόρου ως πράξη αγάπης και δημιουργίας. Στην οικογένεια, κάθε γονέας γίνεται ο σπορέας που φυτεύει αξίες, γνώσεις, εμπειρίες στα παιδιά του, με την ελπίδα ότι αυτοί οι σπόροι θα βλαστήσουν και θα ανθίσουν στο μέλλον. Ο Αμερικανός φιλόσοφος Τζον Ντιούι τονίζει τη σημασία της εκπαίδευσης ως σπορά δημοκρατικής συνείδησης και ηθικής σκέψης. Ο Μάρτιν Χάιντεγκερ, στη σύγχρονη φιλοσοφία, συνδέει την ανθρώπινη ύπαρξη με τη μέριμνα, την ανάγκη δηλαδή να δημιουργούμε ένα χώρο προστασίας και ανάπτυξης. Στο μύθο του Αισόπου, για τον πυρό, εξού και η λέξη αναπηρία, για να το συνδέσουμε και αυτό. Ο άνθρωπος λοιπόν κουβαλά μπροστά του το σάκο με τα ελαττώματα των άλλων και πίσω στην πλάτη των δικών του. Στο πλαίσιο της οικογένειας, τα μέλη βοηθούν το ένα το άλλο να δει το σάκο στην πλάτη του, ώστε τα ελαττώματα να αναγνωριστούν, να γίνουν αποδεκτά και να αντιμετωπιστούν όχι με κριτική, αλλά με κατανόηση και στήριξη. Να συνδέσουμε τώρα λίγο και τη λέξη σπονδί και να δούμε πώς συνδέεται με το θείο και με τη συμφιλίωση. Η σπονδί στην αρχαία τελετουργική είναι μία προσφορά προς τους θεούς. Εκφράζει τη δέσμευση και τη συμφιλίωση. Η οικογένεια λειτουργεί με τέτοιο τρόπο, αφού κάθε πράξη αγάπης και θυσίας είναι σπονδί προς την αιωνιότητα. Ο Σωκράτης, όπως καταγράφεται στον Πλάτωνα, μιλά για την ανάγκη του ανθρώπου να τιμά τις ρίζες του και να αναζητά τη σοφία μέσα από την προσφορά και τη σύνδεση με το θείο. Σήμερα, μια σύγχρονη σπονδί αγάπης, θα λέγαμε, είναι ότι θυσιάζουμε χρόνο και ενέργεια να ενισχύσουμε τις σχέσεις που μέσα από αυτές βρίσκουμε νόημα και πληρότητα. Ας δούμε όμως και μέσα από θρησκευτική ματιά την οικογένεια. Σε όλες σχεδόν τις θρησκείες του κόσμου, η οικογένεια αποτελεί θεμελιώδη έννοια. Υπερβαίνει τα όρια του κοινωνικού θεσμού, θεωρείται ιερή, δώρο από το Θεό και πνευματική αποστολή. Στη διδασκαλία του Ευαγγελίου και στην Αγία Γραφή περιλαμβάνονται αρκετές ρίσεις που δείχνουν την αξία της οικογένειας, το ρόλο των γονέων και των παιδιών, καθώς και τη σχέση της οικογένειας με το Θεό. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος αναφέρει ότι κάθε σπίτι μπορεί να γίνει μια εκκλησιά, εάν οι γονείς και τα παιδιά ζουν με αγάπη και πίστη στο Θεό. Εάν κάποιος, σε άλλο σημείο λέει, δεν φροντίζει τους δικούς του και μάλιστα τους οικείους του, είναι σαν να έχει αρνηθεί την πίστη και είναι χειρότερος από έναν άπιστο. Τα παιδιά μας, λέει, είναι κληρονομιά από τον Κύριο, καρπός της κοιλίας και μισθός του. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου για να ευημερείς και να ζήσεις πολύ επί της γης. Ας αναλογιστούμε τώρα τη σημασία της οικογένειας ως μητρόπολη της ανθρωπότητας. Οποιαδήποτε παρέμβαση που υποβαθμίσει την ποιότητά της και την αρμονία της έχει μακροπρόθεσμα καταστροφικές συνέπειες με αντανάκλαση σε όλη την κοινωνία. Κάποιες από τις πτυχές της διάβρωσης της οικογένειας, η ποιότητα του σπόρου,
η υποβάθμιση της γονιμότητας μέσω των χημικών ουσιών κακής διατροφής και περιβαλλοντικής ρύπανσης, η αδιαφορία των γονέων για πνευματική προετοιμασία, η ποιότητα της μήτρας, τόσο φυσικά όσο και μεταφορικά. Υποβαθμίζει την ποιότητα της μήτρας σήμερα το άγχος, οι τοξίνες, η έλλειψη συναισθηματικής στήριξης προς τις μέλουσες μητέρες και άλλα. Και μάλιστα σήμερα παρατηρείται και η έλλειψη σύνδεσης της μητέρας με το παιδί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Η ποιότητα του γάμου. Ο θεσμός του γάμου έχει υπονομευθεί από κοινωνικά πρότυπα που προωθούν την προσωρινότητα, την εγωιστική ικανοποίηση, την έλλειψη δέσμευσης. Η απομάκρυνση από τις πνευματικές βάσεις του γάμου τον έχει μετατρέψει από ιερή ένωση σε μια απλή κοινωνική σύμβαση. Η επίδραση στην κοινωνία. Μια διαβρωμένη οικογένεια δημιουργεί άτομα που στερούνται ταυτότητας, ασφάλειας και ηθικών βάσεων. Έτσι, οι κοινωνίες γίνονται ευάλωτες σε χειραγώγηση και οδηγούνται σε κατάρρευση. Η αποσύνθεση της οικογένειας αντανακλάται στην απώλεια ανθρωπιάς, ενότητας και πνευματικής πρόοδου. Και αυτό συνιστά σαφρά θεμέλια για την κοινωνία. Κάποιες προτάσεις ενδυνάμωσης και στήριξης της σύγχρονης οικογένειας τώρα. Μπορεί η οικογένεια να παρουσιάζεται ως ζωντανό παράδειγμα αλληλοστήριξης μέσα από κοινωνικές εκστρατείες, ντοκιμαντέρ, προσωπικές ιστορίες. Σε αντίθεση με τον ατομικισμό, μπορούν να δημιουργηθούν τοπικές κοινότητες ή δίκτυα υποστήριξης όπου οι οικογένειες θα συνεργάζονται και θα μοιράζονται εμπειρίες. Οι παππούδες δεν πρέπει να θεωρούνται ως βάρος, αλλά ως φορείς σοφίας και εμπειρίας. Μπορεί να δοθεί έμβαση στο ρόλο τους στη μετάδοση γνώσεων, αξιών και ιστορικής συνέχειας. Μέτρα όπως η άδεια για τη φροντίδα των ηλικιωμένων, οι φορολογικές ελαφρύνσεις για πολυμελείς οικογένειες και οι παροχές για τη στήριξη των οικογενειών με παππούδες και παιδιά μπορούν να κάνουν εφικτή την συνύπαρξη των γενεών. Η ανάδειξη της οικογένειας ως λύση στη σύγχρονη αποξέρωση. Σε μια εποχή που όλοι οι άνθρωποι νιώθουν αποκομμένοι, οι περισσότεροι, η οικογένεια μπορεί να προβληθεί ως αντίδοτο στη μοναξιά. Οι κοινές στιγμές, η υποστήριξη και η αίσθηση του ανήκει μπορούν να παρουσιαστούν ως ανεκτήμητες. Για να περάσουμε όμως αυτό το μήνυμα σήμερα, χρειάζεται πολυδιάστατη προσέγγιση που να αγγίζει την καρδιά, το μυαλό και την καθημερινότητα. Δημιουργία δράσεων που ενσωματώνουν τους ηλικιωμένους σε οικογενειακές κοινωνικές δραστηριότητες. Γιατί να μην βραβεύουμε παππούδες, ας πούμε. Δημιουργία υποστηρικτικών δομών για οικογένειες. Έχουμε τα ΚΑΠΗ. Έχουμε και τα κέντρα που υποστηρίζουν μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. Να κάνουμε και κοινωνικές μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων. Τύπου ΚΙΝΣΕ. Πιο σύγχρονες προτάσεις, γιατί όχι. Κοινότητες υποστήριξης. Έχουμε πλατφόρμες ηλεκτρονικής επικοινωνίας. Να συνδέσουμε οικογένειες μεταξύ τους που να μοιράζονται εμπειρίες. Όπως έλεγε ο Πλούταρχος, η παιδεία είναι ο πιο αγνός καρπός της σποράς και η οικογένεια είναι ο πρώτος αγρός στον οποίο καλλιεργείται αυτός ο καρπός. Προεκτείνοντας τη σκέψη, τολμώ να πω ότι στον αγρό φυτρώνουν και αγκάθια, όπως και στις οικογένειες. Συγκρούσεις, περιορισμοί, οικογενειακά τραύματα, υπερβολικές προσδοκίες. Ο Νικηφόρος Βρετάκος έγραψε: «Αν μοιραστώ τον πόνο σου, το βάρος του κόσμου γίνεται ελαφρύτερο». Και συμπληρώνω: «Για να το μοιραστώ, πρέπει να το δω και μετά να μπορώ να συνδεθώ». Το σπίτι, για να μπούμε σε αυτή τη λογική, μπορεί να λειτουργήσει σαν ένα διάφανο κέλυφος που μπορούμε να δούμε παντού και να συνδεθούμε. Να επιτρέπει λοιπόν τη σύνδεση χωρίς να απομονώνει. Και κλείνω με τα λόγια του Καζαντζάκη. Να αγαπάς την ευθύνη.
να λες εγώ μονάχος έχω χρέος να σώσω τη γη και αν δεν σωθεί, εγώ θα φταίω. Το σπίτι, η οικογένεια, η ανθρωπότητα είναι η γη που μας αναλογεί να φροντίσουμε. Είναι στο χέρι μας όλο αυτό να το κάνουμε μια φωτεινή σπίτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ο λόγος σε εσάς. Σας καλώ να δώσετε τη δική σας προέκταση ή την αναδίπλωση στη σπήρα της οικογένειας. Ναι, κύριε Σοκράτη. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο του Καζαντζάκη. Το λέμε πολλές φορές αυτό, το αναφέρουμε. Εγώ φταίω για όλα και αν η γη δεν πάει καλά και ο κόσμος δεν πάει καλά, εγώ ευθύνομαι για όλα. Είναι υπερβολικό και τραβηγμένο αυτό. Δηλαδή, το παιδί μου, ό,τι δρόμο πάρει από μικρό και όσο μεγαλώνει, αυτό φταίει για όλα. Εμείς σαν οικογένεια, σαν πατέρα, σαν μάνα του, δεν φέρνουμε καμία ευθύνη. Αυτό φέρει όλη την ευθύνη για τον δρόμο που θα ακολουθήσει. Κατά ανάλογο ισχύει και εδώ. Δηλαδή, μας κάνουν πλήση εγκεφάλου όλη την ημέρα μέσα από τα μίντια. Πλήση εγκεφάλου, αυτή είναι η τροφή που μας δίνουν. Έτσι μας μεγαλώνουν, αυτή είναι η παιδεία. Και μετά λέμε εμείς φταίμε. Πώς φταίμε εμείς, αφού αυτή την τροφή μου δίνεις, να συμπεριφερθώ με αυτόν τον τρόπο. Εγώ φταίω για τη συμπεριφορά μου. Αυτό είναι το υπόβαθρο που μου δίνεις. Εγώ φταίω για τη συμπεριφορά μου. Ένα μέρος ευθύνης έχω και εγώ. Και κυρίως όταν είμαι συγκροτημένος, όταν έχω άποψη. Να πω κάτι εδώ. Ήμουν στο Πασόκ το ΕΠΑΡΑ, το παλιά λέγαμε τη Νέα Δημοκρατία ΕΠΑΡΑ. Τώρα είναι περισσότερο ΕΠΑΡΑ από το Πασόκ. Ήμουν στέλεχος μεγάλος, πρωτοκλασσάτος για το νομό. Και εν πάση περιπτώσει κάπου διαφώνησα με την πολιτική του κόμματος, ίσως στην εκλογή Προέδρου, δεν θυμάμαι, που ήθελα να τον Καραμαλή ξανά δεύτερη θεία, δεν θυμάμαι. Και με παρέπεμψαν στο πειθαρχικό. Στο πειθαρχικό, αλλά το κεντρικό πειθαρχικό στην Αθήνα. Ενώ υπήρχε πειθαρχική επιτροπή και στην Ομαρχιακή Επιτροπή Καρδίτσας. Και εκεί πήγαιναν τους παρακατιανούς. Εγώ θεωρούμαι μεγάλος, με άποψη, συγκροτημένος. Ναι. Και με πήγαν εκεί. Γιατί είχα άποψη. Δηλαδή, εδώ τώρα, αυτοί οι περισσότεροι που δεν έχουν άποψη, φταίνε αυτοί για τον κόσμο που δεν πάει καλά, ή φταίει το σύστημα και η παιδεία. Κλείνω, γιατί πολλά είπα, νομίζω έγινε κατανοητό. Να απαντήσω εγώ λίγο στον κύριο Βασιλάκο. Για αυτό που είπε ο Καζαντζάκης, ποια είναι η δική μου γνώμη, έτσι μην με πάρεις σε Ο Καζαντζάκης αναφέρεται στον άνθρωπο σαν έλογο ότι εγώ καταλαβαίνω τι γίνεται και γνωρίζω τον εαυτό μου, να αρχίσω να έχω γνώση πρώτα και μετά γνώση για την κοινωνία, για το τι μπορεί να αλλάξω. Εγώ πρώτος υποκάνω εμένα, να γνωρίσω εμένα. Και ενδεχομένως αυτό αναφέρεται στο Καζαντζάκης και όχι αφού η κοινωνία μου δημιουργεί αυτό, εκείνο, τι να κάνω εγώ. Θα κατανοείτε όλους να συγκρουστώ, λέω εγώ τώρα. Αλλά αν αλλάξω ο καθένας, αλλάξω εγώ ο ίδιος, μόνος μου εδώ, γνωρίσω πώς είμαι, τα καλά μου, τα άσχημά μου, όλα. Πώς θα τα γνωρίσεις, από πού θα τα γνωρίσεις. Υπάρχουν. Άμα κλείσεις έναν άνθρωπο μέσα σε ένα κλουβί, τι πληροφορία και τι γνώση θέλει. Να το κλείσεις μέσα, να σου θυμίσω. Τι θα θυμάται και τι θα καταλάβει αυτό. Κλεισμένος μέσα. Δεν έχει επαφή επικοινωνία με τον έξω. Άμα βρούμε... Θέλω να πω με αυτό, ότι η γνώση την παίρνεις απ' έξω.
Αυτό που λες εσύ ότι εσύ από μόνος σου, εννοεί ο Καζαντζάκης, από μόνος σου να βρεις τον εαυτό σου. Πώς θα τον βρεις από μόνος σου τον εαυτό σου, αφού αυτή την τροφή σου δίνουν απ' έξω? Μέσα από το σύστημα εγώ να γνωρίσω εμένα. Μέσα στο σύστημα. Εκεί, μέσα. Η κοινωνία μου δεν ήταν ωραία φτιαγμένη. Δεν θυμάμαι ποτέ στην ιστορία η κοινωνία να είναι ωραία. Πάντα υπήρχαν όλα αυτά. Και όμως υπήρχαν άνθρωποι που δημιουργούσαν, γινότανε, ήτανε και δίνουν και παράδειγμα στους άλλους. Λέω τώρα οι φιλόσοφοι, έτσι. Εντάξει, ο καθένας είπαμε δίνει, βάζει την πινελιά του σε αυτό. Εγώ θα έλεγα να μην δούμε τη ρίση του Καζαντζάκη ως μια ενοχή του τύπου φταίω, πάω φυλακή. Είναι του, όπως είπε και η κυρία Ράγκο εκεί, ότι σε βάση αυτοκριτικής και αναδείπνωσης της σπήρας. Είπαμε ότι η σπήρα ανοίγει, προεκτείνεται και μετά όταν βρίσκει ένα εμπόδιο αρχίζει να συρρυκνώνεται, να κλείνει, να κάνει την αυτοκριτική της, να ενσωματώνει, να μετουσιώνεται και να εκφράζεται όπως οι 4 εποχές του χρόνου. Έχουμε και το χειμώνα. Δεν έχουμε και το χειμώνα στην ψυχή μας, στην οικογένειά μας δεν έχουμε χειμώνα. Όταν έχουμε μια δυσκολία, δεν αναδιπλωνόμαστε, αρχίζουμε το δουλεύουμε λίγο, βλέπουμε ο καθένας, είπαμε, το σάκο του άλλου με τον πυρό που σας είπα από τον έσωπο και γινόμαστε καλύτεροι για το στίβο της ζωής. Δεν φταίμε εμείς για το κοινωνικό σύστημα. Βεβαίως έχετε δίκιο, αγαπημένοι Σωκράτη, ότι η κοινωνία εστιάζει στην ατομική ευθύνη και θέλει να μας ξεχωρίσει σε μικρά μάτριξ τον καθένας. Ο καθένας να είναι στο κουτάκι του. Αλλά εμείς εδώ μιλάμε για την οικογένεια, μιλάμε για σύνολο. Ήδη ο άνθρωπος είναι σύνολο. Όταν μέσα έχει οικογένειες, κυτάρο, το οποίο κάθε κύτταρο είναι αυτόνομο σύνολο. Εσείς το ξέρετε πολύ καλά αυτό το πράγμα κιόλας. Το κάθε σύνολο λοιπόν δουλεύει αρμονικά και με αφοσίωση στο σκοπό. Και ποιος είναι ο σκοπός? Να επιτελείται το έργο. Εμείς εδώ ποιος είναι ο σκοπός? Ο σκοπός είναι η πληρότητα, ο σκοπός είναι η σύνδεση με κάτι άλλο, ο σκοπός είναι η συνέχεια. Γίνεται κύκλο, αυτό μας λέει, αυτό βλέπουμε στη φύση, αυτό βλέπουμε παντού. Ότι είναι συνεχόμενοι κύκλοι. Και οι κύκλοι των Ολυμπιακών Αγώνων, δηλαδή παντού παίρνουμε τέτοια μηνύματα. Συνέχεια, μετάβαση, σκητάλη. Αλλά το θέμα είναι τι θα μεταδώσουμε. Ασθένειες, φθορά και κακή ψυχολογία, ή θα μεταδώσουμε φως και ζωή και θεραπευτικά εργαλεία? Γιατί καλός ή κακός, εντάξει, άνθρωποι είμαστε, δεν τα κάνουμε όλα τέλεια, αλλά να ψάξουμε να βρούμε και τα εργαλεία, να τα έχουμε στη φαρέτρα και όταν θα κληροδοτήσουμε τη σκητάλη στα παιδιά, να τους δώσουμε και τη φαρέτρα με τα εργαλεία. Να μην τα αφήσουμε μόνα τους εκεί πέρα στην αρένα. Γιατί το σύστημα είναι αρένα, κύριε Σωκράτη, και το ξέρετε. Πολύ καλά. Κάποιος άλλος που θέλει να πάει? Ναι, κύριε Μαϊδόνη. Εγώ θα ήθελα να παίξω λίγο ακορντεόν στην ωραία εισήγηση που κάνατε και να αναδιπλώσω και να επεκτείνω. Όχι να διορθώσω. Πιο συγκεκριμένα, έχω να πω ότι η οικογένεια είναι το κύτταρο, είναι ο πυρήνας που κατάφερε να κρατήσει το ανθρώπινο γένος στην επιβίωσή του για τόσες χιλιάδες χρόνια. Με έναν ωραίο τρόπο, γιατί ο άνθρωπος έχει τη σκέψη και μέσα από αυτήν κυβερνιέται. Εάν δεν υπήρχε, δεν θα το πω θεσμός, ο πυρήνας αυτό που είπατε η οικογένεια, δεν θα υπήρχε και ανθρώπινο είδος σήμερα, υποθέτω. Σε άλλες κοινωνίες, εκεί που υπάρχουν τα άγρια ένστικτα, εννοώ στο ζωικό βασίλειο, στο ξεκίνημα υπάρχει η έννοια της οικογένειας, αλλά βλέπουμε ότι τα νεογέννητα μέλη της οικογένειας φεύγουν σιγά σιγά από τη μάνα
Εκεί έχουμε κυριαρχία του μητρικού ενστίκτου στις μικρές ομαδούλες των ζώων και τα νέα μέλη φεύγουν σιγά σιγά. Αλλά εκεί όμως δεν έχουν κάνει αυτά τα είδη πολιτισμό, δεν έχουν αναπτύξει τίποτα. Για μένα, όπως πολύ σωστά το είπατε, αυτό που μας κρατάει σαν ανθρώπους σε αυτόν τον πλανήτη είναι ο πυρήνας, είναι αυτό που λέμε οικογένεια. Αν το χάσουμε ή αν χαθεί αυτό που είναι τις τελευταίες δεκαετίες σιγά σιγά να χαλαρώνει λόγω των τεχνολογικών και όχι μόνο επιδράσεων, μόνο χαμό θα έχει η κοινωνία και ο πολιτισμός μας. Δυστυχώς η εξέλιξη, η πολιτισμική και η οικονομική, συνηγορούν στο να χαλαρώσει ο θεσμός της οικογένειας. Θυμάμαι πριν κάποιες δεκαετίες, λέγαμε ότι στην Αμερική, δηλαδή στην Αμερικάνικη κοινωνία, ενώ των Ηνωμένων Πολιτειών και Καναδά, τα παιδιά μόλις γίνουν 17 χρονών πάνε και νοικιάζουν, πιάνουν σπίτι δικό τους. Το ένα σκέλος της επίδρασης της σύγχρονης πολιτείας. Το άλλο σκέλος, η οικογένεια στο Θιβέτ, που είναι λίγο πιο πίσω. Εκεί, όχι μόνο κρατιέται η έννοια της οικογένειας, όπως το είπατε, με τους παππούδες και τις γιαγιάδες, προηγούμενη γενιά, κυρίως γονείς, αυτή η γενιά και παιδιά, αλλά και όταν παντρεύεται ένα παιδί ή μία κόρη, παντρεύεται και πάει σε άλλη οικογένεια πάλι. Δηλαδή διευρύνεται, αλλά πάλι η διάρθρωση της κοινωνίας τους εκεί είναι οικογενειακού χαρακτήρα. Τελείως διαφορετικό δηλαδή στυλ από ό,τι είναι στις πιο προηγμένες κοινωνίες. Στις πιο προηγμένες κοινωνίες μπορούν και κρατάνε ακόμα λόγω του ότι από την υπερβολική οργάνωση μπορούν οι κοινωνίες και παρέχουν τροφή, μόρφωση στα μέλη τους και μπορούν οι άνθρωποι μέσα να κρατιούνται. Αν αυτό το χαρακτηριστικό το πάμε στις πιο πίσω κοινωνίες, όπως παράδειγμα ανέφερα εκεί περιοχές Μογγολίας και όχι μόνο, αυτά τα πράγματα δεν θα μπορέσουν να υπάρχουν. Τα μέλη εκεί θα διαβρωθούν τελείως, θα χαθούν μέσα στη στέπα, μέσα στις αχανείς εκτάσεις. Επανέρχομαι και λέω ότι η οικογένεια είναι αυτό που κρατάει τον άνθρωπο στο πέρασμα των αιώνων. Χωρίς αυτό δεν θα μπορούσαμε ούτε να υπάρχουμε και αν το χάσουμε θα εξαφανιστούμε κι εμείς. Ή θα ξαναγκαστούμε να μετατραπούμε σε άλλο είδος ανθρωποειδή που θα τους παρέχουν τροφή, χρήμα και στοιχειώδη αγαθά. Αυτές είναι οι δικές μου σκέψεις. Ευχαριστώ. Και εγώ. Πριν πάρει το λόγο ο Σωτήρης, όχι. Δεν πειράζει. Ωραία, πριν πάρει το λόγο ποιος θέλει να προετοιμαστεί, εγώ να πω ότι με βάση αυτά που είπατε κύριε Μαϊδόνη, οι Σαμάνοι ως αρχαίοι λαοί, οι Ινδιάνοι, όλοι αυτοί που είπατε στο Θιβέτ, μελετούνται από τους σύγχρονους γκουρού και παρουσιάζονται ως αυθεντικά μοντέλα ιδανικής ζωής. Για να καταλάβετε ότι ο πολιτισμός που πέρασε από πάνω μας πολλές φορές δεν λειτουργήσε και τόσο θετικά, έχει και τις παρενέργειές του, σε εισαγωγικά. Επίσης, είπατε ότι τα παιδιά ενηλικιώνονται, φεύγουν, αφήνουν τα σπίτια τους. Ναι, και αυτό είναι μια τοξικότητα, διότι οι αρχαίοι Έλληνες έδιναν 7 ετίες ορίμανσης.
Και είχαμε στα 14 που τα παιδιά έμπαιναν στην εφηβεία και στα 21 που ενηλικιώνονται. Και εμείς αυτό το κάνουμε 18, 17, 16, όλο και παρακάτω. Μα πώς να εκβιάζουμε, βάζουμε την ταχύτητα πολύ ψηλά στην ιεραρχία, τρέχουμε, εκβιάζουμε. Όλο αυτό τι είναι, δεν είναι μια ανοριμότητα. Και εφόσον είναι ανοριμότητα, πώς θα πάρουμε όριμες αποφάσεις, πώς θα έχουμε μια όριμη κοινωνία σε ανώριμες συνθήκες επόασης. Και κάτι άλλο μου δώσατε νομίζω. Ναι, το θυμήθηκα. Για τα ζώα που είπατε, για το ζωικό βασίλειο. Λοιπόν, διάβαζα ότι η φύση από μόνη της βάζει άνω τελεία. Ας πούμε, όταν το άλογο έρθει σε σχέση σεξουαλική με το γαϊδούρι, βγαίνει ένα μουλάρι, ναι, το οποίο στη φύση, η φύση του απαγορεύει με τον τρόπο της να διαιωνιστεί. Γιατί θεωρεί ότι εδώ υπάρχει μια κακής ποιότητας γραμμή αίματος. Φώτη, θα μας πεις κάτι. Σχετικά με τον Καζαντζάκη, νομίζω ήθελε με ένα σχεδόν ποιητικό τρόπο να μας βάλει πρώτον ευθυνών και να κάνει και μια στην ουσία πολιτική δήλωση, ότι να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε την κοινωνία μέσα από το ατομικό μας παράδειγμα. Δεν νομίζω να ήθελε να μας ισοπερώσει ηθικά με αυτή τη δήλωση. Έτσι πως το λέει κάποιος. Και επίσης, ο άνθρωπος είναι κοινωνικό. Παράλληλα, η κάθε ατομική ύπαρξη είναι και ξεχωριστή. Δηλαδή, άμα πάρουμε δύο ανθρώπους και τους δώσουμε τις ίδιες γνώσεις, τις ίδιες επιρροές, δεν θα βγουν δύο ίδιοι χαρακτήρες. Παίρνει δηλαδή ο κάθε άνθρωπος τις πληροφορίες και τις μεταβολίζει, τις χωνεύει με τον δικό του μοναδικό τρόπο και βγάζει μετά το αποτέλεσμα προς τα έξω. Με πράξη. Αυτή η διαδικασία γίνεται, η σχέση, η διαλεκτική. Τώρα σχετικά με την οικογένεια, συμφωνώ με τα περισσότερα που είπατε. Εγώ το βλέπω και λίγο και σαν ομόκεντρους κύκλους. Δηλαδή η οικογένεια ξεκινάει και από το σπίτι μας, από το χωριό μας, επεκτείνεται στη δουλειά μας, σε ένα σκοπό που μπορεί να έχουμε με κάποιους ανθρώπους και εμείς εδώ τώρα σε έναν βαθμό αποτελούμε μια οικογένεια. Έχουμε κάποια σημεία σύνθεσης και το νιώθουμε, πιστεύω. Δεν ήρθαμε εδώ τυχαία για κάποιο λόγο άσχημο. Και άλλο αυτά. Αυτά τα βασικά. Να προσθέσω κάτι. Πάντως, εάν πάμε στις μέρες μας τώρα και να τρέξουμε με απλές λέξεις σε αυτό που σαρώνει τον κόσμο σήμερα, το artificial intelligence, και δώσουμε μερικές λέξεις για την εικονική, πώς λέγεται, ναι, το artificial intelligence, το AI που λέμε, τεχνητή νοημοσύνη. Λοιπόν, αυτό θα κατεβάσει από κάτω δεκάδες σελίδες για το τι είναι οικογένεια, για την ανάλυση, για πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να πω ότι ακόμα και το παγκόσμιο διαδίκτυο που έχει πει για τα καλά στη ζωή μας, από μόνο του, επειδή έτσι έχει ρυθμιστεί να παίρνει δεδομένα από τα διάφορα σημεία που είναι καταχωρημένα από αυτού του τύπου πληροφορίες, ακόμα και η τεχνητή νοημοσύνη καταφέρνει σε αυτό το θέμα να δώσει πληρέστατη ανάλυση με πάρα πολλά στοιχεία. Το καταθέτω αυτό για να σας μεταφέρω πόσο
βαρύ πόσο μεγάλη σημασία έχει αυτό που συζητάμε σήμερα, την οικογένεια. Ακόμα και εκεί, ο αυτοματισμός δίνει πάρα πολλά στοιχεία. Εγώ να σας καταθέσω πραγματικά ότι όταν έβαλα αυτό το θέμα για συζήτηση, δεν μπορούσα να φανταστώ πόσο μεγάλη δυσκολία θα είχα να μαζέψω τις πληροφορίες, γιατί είναι τόσες πολλές οι προεκτάσεις από κάθε λέξη που αφορά την οικογένεια, που δεν μπορούσα να το συμμαζέψω με τίποτα. Κάθε φορά βέβαια την έχω αυτή τη δυσκολία, όπως καταλάβατε, αλλά αυτή τη φορά ήταν ακόμα μεγαλύτερη. Αφού και με τον κύριο Μπράχο που μίλησα στο τηλέφωνο κάποια στιγμή, ο οποίος μας λείπει σήμερα, μου λέει, τι να σου πω παιδάκι μου, να δω τι θα πρωτοπείς κάποια στιγμή, γιατί είναι εδώ αυτό το θέμα μπορούμε να κάνουμε 10 συναντήσεις και να λέμε διαφορετικά πράγματα κάθε φορά. Αλλά για το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης, πραγματικά έχει πάρα πολλές πληροφορίες και πολύ χρήσιμες. Εδώ μιλάμε για μια κινητή βιβλιοθήκη. Η τεχνολογία είναι εργαλείο. Το θέμα είναι πόσο καλόψυχος είναι αυτός που κινεί αυτό το εργαλείο και διοχετεύει την πληροφορία. Γιατί πρόσφατα είδαμε ότι καταργήθηκαν τα ελληνικά hoaxes και τα διεθνή, τα αμερικάνικα hoaxes. Εκεί λοιπόν υπήρχε πληροφορία η οποία ήταν απαγορευμένη στο διαδίκτυο. Και τώρα ξαφνικά είπαμε ότι κακώς την απαγορεύουμε, ζητάμε συγγνώμη, το παίρνουμε πίσω. Άρα ποιος μου λέει εμένα ότι στο μέλλον κάποιος αόρατος, ας πούμε, όπως είναι αόρατοι εχθροί, διάφοροι αόρατος μαριονετίστας, δεν θα χειρίζεται την πληροφορία και θα την απαγορεύει, θα την ξεδιαλέγει? Να απαντήσω. Καταρχήν είναι ένα θέμα που αξίζει τον κόπο να το βάλετε σε μια από τις επόμενες συναντήσεις. Γιατί όχι. Αναφέρω όμως σαν παράδειγμα, για να απαντήσω, αυτό που έγινε πριν εδώ, το πηγαδάκι. Λέει ο κύριος Βασιλάκος για το γκαζιτζάκι αυτό, λέτε εσείς, λέει ο ένας, λέει ο άλλος. Αυτό είναι το διαδίκτυο. Αυτό είναι το διαδίκτυο. Δεξαμενείς σκέψεις. Υπάρχουν πληροφορίες και ο καθένας μας έχει την ευχέρεια και την άνεση να τις φιλτράρει, να τις υιοθετήσει, να τις απορρίψει. Δεν θα πάμε να αντιγράψουμε το διαδίκτυο copy-paste. Όχι. Σε εμάς μένει. Άλλωστε, αυτές οι πλατφόρμες από κάτω έχουν την ένδειξη να μπορείς να διορθώσεις, να την βαθμολογήσεις, για να γίνουν και αυτές καλύτερες. Θέλω να πω, όλα εναπόκειται στην ανθρώπινη σκέψη, στην ανθρώπινη νόηση. Όλα είναι χρήσιμα, όλα είναι καλά, σε εμάς μένει και στον κάθε επισκέπτη να τα φιλτράρει και να τα πετάξει ή να τα υιοθετήσει. Είναι ένα ωραίο θέμα πάντως, το βάζω. Πραγματικά. Θα το βάλω. Θα μπορούσα να συνεχίσει τώρα. Ακούω στους όρους που μιλάμε για ένα πολύ συγκεκριμένο μοντέλο οικογένειας, που είναι η πυρηνική οικογένεια. Που όλοι θεωρούμε φυσιολογικό να υπάρχει η μαμά, ο παπάς, τα παιδιά. Υπάρχουν και άλλα 5 τύποι οικογένειας, όπου είναι και η μονογονεϊκή οικογένεια, και η διευρυμένη οικογένεια, η οικογένεια χωρίς παιδιά, η θετή οικογένεια και η ανατροφή από τους παππούδες, όπου καλούνται να μεγαλώσουν και εκείνοι τα παιδιά. Στη σύγχρονη εποχή υπάρχουν όλα αυτά τα μοντέλα. Σημασία έχει ο καθένας μας τι θεωρούμε εμείς η οικογένεια, τι είναι για εμάς η οικογένεια, από τι πιστεύουμε ότι αποτελείται μια οικογένεια. Και πρόσφατα, πριν 3-4 μέρες, αφού με έχεις πάρει τηλέφωνο ζωή, σκέφτομαι πολλές οικογένειες και λόγω της δουλειάς. Είχα επισκεφτεί μια οικογένεια που υπήρχε ο μπαμπάς, η γιαγιά και το παιδάκι. Χωρισμένοι γονείς, έλειπε η μαμά με την μια αδερφούλα. Όταν ρώτησε το παιδί τι είναι η οικογένεια για εκείνο, το παιδί έβαλε μέσα στην οικογένεια τον μπαμπά, μία θεία και τα 2 ξαδερφάκια του. Οπότε για εκείνο τα πρότυπα και η δική του οικογένεια που του ήρθε στο μυαλό
δεν ήταν άνθρωποι οικοί που μένουν στον ίδιο χώρο. Ενδεχομένως, για μένα να μην παίζουν σημαντικό ρόλο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για την εξέλιξή μας, παρά το ότι οι ίδιοι δεν αναγνωρίζουν τον εαυτό μας. Δεν αναγνωρίζουμε αν είμαστε έτοιμοι, δεν αναγνωρίζουμε τι θέλουμε εμείς για οικογένεια και τι θεωρούμε εμείς οικογένεια. Τώρα δεν ξέρω αν είμαι σωστός ή λάθος και πολλές φορές η απομόνωση ίσως βοηθάει το να αναγνωρίσουμε τον εαυτό μας βάσει ψυχολογίας. Εξαρτάται την απομόνωση, αν την επιβάλλουμε, εσύ την επιλέγεις. Να είναι επιλέξιμη. Και επίσης, εγώ δεν έχω μεγαλώσει σε μια οικογένεια που είχα τα πρότυπα, τα μητρικά και τα πατρικά. Οπότε και εγώ τη δικιά μου οικογένεια την αναζήτησα από φίλους, από εκπαιδευτικούς, από βιβλία, από κάπου αλλού σίγουρα. Η σημερινή εποχή δεν είναι. Η οικογένεια έγινε μια προσέγγιση στο θέμα της οικογένειας με βάση ιστορικά στοιχεία και με βάση την ετυμολογία της λέξης από το γένος, το γονίδιο και αυτό. Αυτό βέβαια ήταν μια προσέγγιση, όπως σας είπα, όποιος θέλει μπορεί να αναλάβει να κάνει και μια εισήγηση για επόμενο θέμα, στο θέμα πάλι της οικογένειας, μιας προέκτασης, να το δούμε, γιατί όχι, ό,τι θέλετε. Να πω κάτι σύντομα. Πες το όνομά σου μόνο για να το Ελένη. Για μένα η οικογένεια, σε οποιοδήποτε μορφή που έφερε ο Σωτήρης, έχει πάθει μεγάλη κρίση πλέον και λόγω ανεργίας και λόγω έλλειψης θρησκευτικών πεποιθήσεων. Συναντάμε προβλήματα πολλά, ενδοσχολική βία, γυναικοκτονίες. Οπότε προσπαθούμε να μην κάνουμε, δεν ξέρω αν εκφράζουμε σωστά, προσπαθούμε να μην κάνουμε λάθη και να δημιουργήσουμε την οικογένειά μας, οποιαδήποτε μορφή, με τα βιώματα που κουβαλάμε όμως. Γιατί όλοι έχουμε βιώματα. Καλά και άσχημα. Επειδή και η Ελένη ασχολείται με τον χώρο της αναπηρίας, όπως ασχολούμαι και εγώ, το μοντέλο που καθημερινά συναντάμε είναι μονογονεϊκές οικογένειες. Παντού λείπει ο μπαμπάς. Και αυτό είναι κάτι που εμένα προσωπικά με τρομάζει πάρα πολύ. Καλείται μία μαμά, χωρίς εργασία, γιατί για να μεγαλώσεις πλέον ένα παιδί με αναπηρία πρέπει να είσαι από πάνω του για να του δώσει τα κατάλληλα εφόδια, γιατί δυστυχώς η κοινωνία μας δεν έχει εκπαιδευτεί ώστε να αποδεχόμαστε αυτά τα άτομα. Μία μαμά να είναι από πάνω από ένα παιδί συνεχώς, να έχει αφήσει τη ζωή και ο μπαμπάς να μην υπάρχει πουθενά. Πουθενά. Αυτό που με εμένα είναι κάτι που με τρομάζει πάρα πολύ. Η μητέρα συνδέεται στη μήτρα με το παιδί και είναι αυτή που θα το αφήσει τελευταία. Επομένως, ειδικά στις δυσκολίες, είναι παρατηρημένο όντως, Σωτήρη, ότι ο πατέρας φεύγει πρώτος. Η μητέρα δύσκολα θα εγκαταλείψει το παιδί, πρέπει να συντρέχουν άλλες καταστάσεις. Αλλά όντως, πολλές χωρισμένες οικογένειες που είναι μονογονεϊκές και είναι η μητέρα με το παιδί σε αναπηρία, δηλαδή βαθμός δυσκολίας μεγάλος και υπομένου. Αλλά υποστηρίζουν, δηλαδή δεν γίνεται, δεν εγκαταλείπεις κάποιον έτσι. Και μέσα στο νοσοκομείο όμως, δηλαδή παντού όπως είπατε και πριν, όπως υπόθηκε σχεδόν από όλους, η οικογένεια είναι μια επιλογή στην πορεία. Υπάρχει η βιολογική οικογένεια, υπάρχει και η κοινωνική οικογένεια, όπως είναι αυτό που έχουμε εμείς τώρα. Στο
νοσοκομείο που εργάζομαι είναι και εκεί μία οικογένεια. Έχω λοιπόν ανθρώπους να βοηθήσω, να υποστηρίξω που είναι ασθενείς και έχω και πάρα πολλούς συνοδούς ασθενών που είναι σαν να έχουν βγει εντελώς από τα νερά τους, σε έναν εντελώς χώρο που δεν ξέρουν τι να κάνουν, που φοβούνται, που έχουν μια εγκράτεια από όλο αυτό, έχουν ξεβολευτεί, που θέλουν και αυτή μια υποστήριξη. Παντού λοιπόν είναι μια οικογένεια και εξαρτάται τι είναι αυτό το συνδετικό της οικογένειας. Είναι η καλή πρόθεση να έχεις μέσα. Δηλαδή η μητέρα τι έχει. Έχει αγνή, καλή πρόθεση. Πώς το λένε αυτό. Σπλαχνική σχέση. Αυτό είναι η μαγιά, θα λέγαμε, της οικογένειας. Είστε με ένα φίλο και τον επιλέγετε για πολλά χρόνια επειδή έχετε καλή χημεία, έχετε καλή σύνδεση. Κάτι έχετε. Δεν είναι ο περαστικός. Γι' αυτό λέμε ότι και οι φίλοι μετρούνται στα δάχτυλα του ενός φίλου για όλη μας τη ζωή. Είναι μια δεύτερη οικογένεια. Και στην εργασία και παντού υπάρχουν αυτές είναι οι σχέσεις που θα λέγαμε οικογένεια. Που κάτι μας συνδέει, κάτι. Τι είναι αυτό το κάτι, για τον καθένα είναι ξεχωριστό. Αλλά όπως είπε και ο Φώτης, ο κάθε άνθρωπος είναι και τα αδέρφια είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους και οι γονείς πολύ διαφορετικοί μεταξύ τους. Δεν είναι απαραίτητο ότι ταυτίζονται σε όλα. Υπάρχει όμως ένας κοινός παρονομαστής. Και τα αδέρφια μπορεί να μην μιλούνται, αλλά στα δύσκολα θα βρεθούν. Ναι, Ηλία. Να πω τώρα εγώ δύο λόγια και να ξαναπάω στη θέση. Η οικογένεια είναι μεθοδικά βάλετε από παντού. Το παγκόσμιο σύστημα. Αρχίζουν από τον σπόρο, που αρχίζουν σιγά σιγά να τον βγάζουν στην άκρη για να μην χρειάζεται να δημιουργηθεί άνθρωπος από τον σπόρο. Τα άλλα στα μυαλά. Από εκεί ξεκινάμε. Να αρχίσουμε να δημιουργούμε και ανθρώπους με άλλο τρόπο, όχι με το μισό της οικογένειας. Το ξεκινάμε. Τα παιδιά του Σολή. Του Σολή να είναι με σπόρο ακόμα, τα υπόλοιπα δεν θα είναι ούτε με. Λοιπόν, από εκεί πέρα, πέρα τη δημιουργία του ανθρώπου, με κάθε τρόπο βλέπουμε ότι διαλύουν, μεθοδεύουν οι προοδευτικοί, λοιπόν, μεθοδεύουν την διάλυση της οικογένειας. Φυσικά δεν θέλουν να υπάρχει οικογένεια, θέλουν να υπάρχει, δεν αναφέρουν ούτε σε, δεν βάζουν κανέναν βάτι κλπ. Αλλά θέλουν να βλέπουν οι οικογένειες είναι οι άντρες, οι οικογένειες είναι δύο γυναίκες μαζί, οι οικογένειες είναι ένας άντρας και ένας σκύλος. Θέλουν να μπασταρδέψουν με κάθε τρόπο την έννοια της οικογένειας. Να μην υπάρχει το λιβάνι. Λοιπόν, γονείς, μάλλον άνθρωποι, η συνέχιση της οικογένειας, όπως λέει το Σύνταγμα, επαφίεται στον πατριωτισμό των Ελλήνων, η συνέχιση της οικογένειας επαφίεται στον πατριωτισμό των γονέων, τελεία και παύλα. Δεν μπορώ να καταλάβω όμως γιατί συνδέουμε την αναπαραγωγή με την οικογένεια. Η διαιώνιση της οικογένειας είναι μέσω της αναπαραγωγής. Γι' αυτό. Και γιατί πρέπει δύο άτομα να είναι οικογένεια μέσα στον ίδιο χώρο και να υπάρχει αναπαραγωγή και να υπάρχει αναπαραγωγή χωρίς αυτοί οι δύο άνθρωποι να δημιουργούν όλο αυτό το... Γιατί έτσι είναι η φύση, τα πουλιά, τα ζώα, όλα έχουν ένα ζευγάρωμα. Εμείς πάμε να διαλύσουμε το ζευγάρωμα. Στις εποχές ενδεχομένως που κάναμε την πίπια, στην συζήτηση που είχαμε τον παππού μου, πώς η προγιαγιά μου έφτασε στο χωριό, είχε αλλάξει από 3 διαφορετικά σπίτια. Η γυναίκα τότε συνήθισε αυτή την εποχή να μην μένει ανοιχτή, παντρευόταν και συνέχισε. Οπότε, αυτό γιατί να είναι κάτι το οποίο είναι ιδανικό πρότυπο εκείνης της εποχής και αυτό που συμβαίνει τώρα, το να μην, οι δύο άνθρωποι έρχονται σε επαφή, αλλά να μην μεγαλώνουν μαζί το παιδί και το παιδί να μην μεγαλώνει ιδανικά σε έναν χώρο που ονομάζουμε εμείς οικογένεια, να μην είναι κάποιο ιδανικό. Όπως είπες πριν, είναι μια σκέψη. Η γυναίκα αυτή το προσπάθησε 3 φορές. Δεν το έβαλε κάτω, γιατί αυτό έπρεπε να γίνει. Νομίζω ότι κοινωνικά ήταν μόνο το θέμα και όχι η προσπάθεια. Να απαντήσω λίγο. Αγαπητέ φίλε, αυτό που λέτε τώρα είναι πολύ επικίνδυνο. Έλεγα λοιπόν για να το πιάσω ότι αν πάμε υποθετικά να φανταστούμε
και να υιοθετήσουμε τέτοιες σκέψεις ότι γιατί να είναι υποχρεωτικό και αναγκαίο ένα παιδί να μεγαλώσει σόν και καλά σε τέτοια περιβάλλοντα, σε τέτοια πρότυπα, όπως τα ξέρουμε. Όχι, είναι το ιδανικό. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι το ότι δεν συμβαίνει πλέον αυτό. Συμβαίνει και παρασυμβαίνει. Αυτά που λέτε εσείς είναι η εξαίρεση, δεν είναι ο κανόνας. Ευτυχώς. Εμείς δεν θα ασχοληθούμε εδώ με την μικρή, πολύ μικρή εξαίρεση. Το ότι η εξαίρεση έχει ανωδική πορεία τις τελευταίες δεκαετίες, ναι, θα το δεχτώ. Όχι όμως ότι να το βάλουμε ότι αυτό είναι ο κανόνας. Δυστυχώς ο κανόνας για τον καθένα είναι κάτι διαφορετικό. Όχι, μιλάμε για τον κανόνα όπως αυτός έχει υιοθετηθεί στο πέρασμα των χιλιετηρίδων, στο πέρασμα της εξέλιξης του είδους. Μη στεκόμαστε στην τελευταία 20ετία και εξετάζουμε αυτό που βλέπουμε και το λέμε αυτό είναι ο κανόνας, τελευταία 20ετία, όχι. Και αυτές οι σκέψεις πιστεύω εγώ ότι είναι λάθος και επικίνδυνες ταυτόχρονα. Γιατί άμα υιοθετήσουμε τέτοιες αρχές και τέτοια συστήματα στην κοινωνία μας, χάνεται ο δεσμός της οικογένειας, ξεφεύγουμε από τα ένστικτά μας και αφινόμαστε μετά να κινούμαστε σε ένα χάος, σε μια κοινωνία που... Ακόμα και η φύση έχει οικογένειες. Τώρα, αν μου επιτρέπεις λίγο, στο κάτι άλλο που άκουσα πριν, ότι είμαστε και εμείς εδώ μια οικογένεια κλπ. Ναι, αυτό το λέμε, ότι είμαστε μια οικογένεια, ή στον εργασιακό χώρο, είτε στη γειτονιά, οτιδήποτε, με την ευρεία έννοια της λέξης οικογένεια, μεταφορικά. Δεν το λέμε κυριολεκτικά. Εγώ θα το έλεγα έτσι, για αν θέλουμε μισόν και καλά να το διαχωρίσουμε, μικρές κοινωνίες. Μας ικανοποιούσε. Αν μας ικανοποιεί, ας το ονομάσουμε έτσι. Όχι όμως οικογένεια όπως το ανέπτυξε η κυρία. Καθένας όμως λέει την άποψή του. Ναι, και έχουμε διαφορετική προσέγγιση των πραγμάτων. Δηλαδή, εγώ ας πούμε δεν νιώθω την οικογένεια του σπίτι στο οποίο έχω μεγαλώσει. Να ρωτήσω εγώ κάτι όλα. Η οικογένεια υπήρξε πρώτα ή πετεινό? Η οικογένεια δεν ήταν κοινωνική ανάγκη? Έγινε θεσμός μετά? Γιατί χρειάστηκε να φυλάξουν τα μωρά, να πάει κάποιος να πολεμήσει, να γίνονται όλα αυτά. Δεν υπήρχε η οικογένεια πρώτα και μετά άρχισαν και γερούσαν. Και το μητρό. Και μετά χρειαζόταν αυτό να μαζευτεί, να γίνει κάτι, να ελεγχθεί. Να φορολογηθεί. Πολλά υπάρχουν μετά. Αλλά όμως σαν αρχή γεννούσαν. Δεν υπήρχε οικογένεια. Μπορεί να γίνει και ο πατέρας, το παιδί, όχι. Ναι, έτσι όμως ξεκίνησε. Ναι. Μετά άρχισε να ανεβαίνει η σπήρα, να αρχίζει να υπάρχει αναστέρηση, υπήρχε τούτο, υπήρχε τα πια, άρχισαν να το συμμαζεύουν το πράγμα. Γιατί βλέπαμε ότι με τον πατέρα γεννιούνταν τα παιδιά άρρωστα, άρα δεν γεννούσε ο πατέρας με τα παιδιά. Να βάλω εδώ κάτι τώρα, εδώ με συγχωρείς που σε διακόπτω, αλλά είναι Ζωή, σημαντικό. να σε διακόψω Ναι, και εγώ ναι. για να απαντήσεις συνολικά. Βεβαίως. Συνέχεια από την κυρία. Ναι. Τελείωσε η κυρία. Τελείωσε. Και χρονολογικά εγώ απόρα το σκέφτομαι και προσπαθώ να πάρω τον λόγο, γιατί βλέπω έτσι να πείσετε διάλογους. Καλός γόνιμος είναι, αλλά πρέπει να μπουν κι άλλα. Ενδιαφέρον αυτό το θέμα που ανέπτυξε ο λόγος του Δεκίου. Χρονολογικά, επειδή εσύ τώρα το έψαξες με την οικογένεια, δεν ξέρω πόσο βαθιά πήγες. Πότε ξεκίνησε ο θεσμός της οικογένειας? Εγώ δεν το έχω ψάξει, δεν το ξέρω. Έτσι όπως είπε και η κυρία. Γιατί έχω διαβάσει στην πρωτόγονη κατάσταση δεν υπήρχε οικογένεια. Συνουσιάζονταν τυχαία όπως Η τα αλήθεια ζώα. είναι ότι τόσο πίσω δεν πήγα, κύριε Σωκράτη. Ειλικρινά, είναι μια πρόκληση. Την επόμενη φορά θα προσπαθήσω να πάω ακόμα παραπίσω. Γιατί διάβασα ότι στην πρωτόγονη κοινωνία. Να απαντήσω. Ναι, άμα ξέρετε. Η έννοια, απαντήσω, η έννοια της οικογένειας δεν έχει καν
ένα σημείο σταθερό. Επειδή ο άνθρωπος, όπως και όλα τα ζώα στη φύση, έχουν εξελιχθεί στο πέρασμα του χρόνου, έτσι μπήκε και το χαρακτηριστικό της συνύπαρξης των ανθρώπων τότε, θα το πω Neanderthal, θα το πω Homo sapiens, θα το πω όπως και αν το πούμε τέλος πάντων, χρονολογικά δεν μπορούμε. Αυτό το μελετάνε άλλοι, εγώ δεν είμαι του χώρου αυτού. Αλλά αυτό το καταλαβαίνω. Σιγά σιγά έγινε. Στην αρχή γινόταν όπως και με τα ζώα. Για να έβλεπαν όμως στηριζόμενοι στα ένστικτά τους, στα αρχαίγωνα τότε ένστικτα, τα ανθρωποειδήτα τότε, που είχαν αρχίσει να αναπτύσσουν την νοημοσύνη τους, ότι κοίταξε, αν δεν προστατέψω το παιδί, άμα δεν μαζευτώ με τον έναν και με τον άλλο να κάνω μια στοιχειώδη οικογένεια, πάει το παιδί. Το έφαγε το λιντάρι. Παράδειγμα. Χάθηκε. Άμα δεν είχε φροντίδα. Ενώ είδαν την αναγκαιότητα του να πλησιάσει ο ένας με τον άλλο. Όχι οποιοδήποτε ένας με τον άλλο. Πώς? Η γυναίκα την είδε την αναγκαιότητα. Πρωτίστως. Για να προφυλάξει το γέννημα. Εννοείται. Ξεκίνησε σαν μια ανάγκη ζωής. Και η ίδια ως κυοφορούσα χρειαζόταν φροντίδα. Η γυναίκα που κυοφορεί χρειάζεται πλαίσιο υποστήριξης. Άρα η οικογένεια δεν μπορεί μόνη της να το φέρει όλο αυτό εις πέρας. Και αυτό από μόνο του είναι μια μικρή οικογένεια. Τώρα, ήθελα να τονίσω πάλι μια επικινδυνότητα εδώ πέρα. Πρόσφατα, επιτρέπεται στην ίδια γραμμή αίματος να δίδεται σπέρμα για τεκνοποίηση. Στην ίδια γραμμή, αδέρφια. Πώς να μιλήσει την αδερφή. Επιτρέπεται χωρίς να το ξέρει. Γραμμή σπέρματος και νομοθετικά πια μπορείτε να το ελέγξετε αυτό που σας λέω σαν πληροφορία. Το λέω αυτό, ορμόμενος και από αυτά που έλεγε ο Σωτήρης νωρίτερα, ότι μιλάμε για διάφορες μορφές οικογένειας. Τώρα όμως που επιτρέπουμε στην τεχνολογία να παρεμβαίνει τόσο πολύ, ποιος την ελέγχει, πού είναι η βιοειθική. Κάντε το λίγο πιο ανάποδο. Ναι, το σπέρμα. Το σπέρμα, Παράδειγμα, το παίρνω εννοείται από τον έναν αδερφό στην αδερφή, αυτό εννοείται. Ναι, αυτό εννοώ. Δεν νομίζω. Πείραμα γίνεται η χώρα μου, πείραμα. Άλλο το πείραμα και άλλο επιτρέπεται. Εγώ σας λέω... Άλλο το ένα, άλλο. Έχει περάσει νόμος, επιτρέπεται. Εγώ θα το ψάξω ξανά και θα σας το φέρω με στοιχεία την επόμενη φορά αυτό, γιατί δεν το λέω. Αυτό δεν στέκει και το ξέρουν καλά οι επιστήμονες, ούτε με τους στοιχειώδεις νόμους του Μέντελ. Κύριε Μαϊδόνη, προεκτείνοντας αυτά που λέγατε πριν, γι' αυτό λέω αυτή την πληροφορία τώρα, διότι η ιστορία έχει αποδείξει κάποια πράγματα. Όταν εμείς όμως δεν εμβαθύνουμε στην ιστορία, φυσικό είναι να τα περνάμε έτσι ανάλαφρα από πάνω και να μην το βασανίζουμε λιγάκι το θέμα. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει. Άλλο για πειραματικά. Αλλά δεν πρόκειται να γίνει. Ή αντιτίθεται στους στοιχειώδεις νόμους του Μέντελ. Το ξαναλέω. Συμφωνώ μαζί σας. Το λέω για να δείτε τις προκλήσεις που έχουμε από την επιστήμη αυτή τη στιγμή, η οποία δεν είναι πάντα καλοπροαίρετη και υπάρχουν και κάποια βίτσια ανθρώπων που... Τα πειράματα που έχουν γίνει στην ψυχολογία είναι τερατώδη. Αποκαλύφθησαν μετά από χρόνια. Και δεν ήξερε κανείς ότι συμμετείχε σε αυτά τα πειράματα. Δεν σου κάνει εντύπωση αν κάποια στιγμή και πούμε αυτό το πείραμα. Εγώ το εξέλαβα, τη λέξη, το ρήμα επιτρέπεται σαν θέσπιση, σαν νομοθέτημα. Όχι σαν υποχρεωτικότητα, αλλά υπάρχει το παράθυρο στον νόμο που λέει ότι σε αυτή την περίπτωση αυτό το πράγμα είναι νόμιμο. Επιτρέπεται. Ίσως να υπάρχουν προϋποθέσεις και κόμματα από πίσω. Θέλει διερεύνηση. Βεβαίως. Χρυσάντη, σήμερα δεν είπες τίποτα ακόμα. Σ' ακούμε. Δεν μπορώ και να μιλήσω από την Λοιπόν, και εγώ στην οικογένεια θα αναφερθώ.
Πραγματικά σήμερα στην οικογένεια της έννοια, δηλαδή πατέρας, μητέρα, παιδιά, δεν υπάρχει επικοινωνία σήμερα. Και θα συγκρίνω δύο οικογένειες, μάλλον ναι, την οικογένεια τη σημερινή με την οικογένεια που έζησα εγώ παλιότερα, όχι μόνο εγώ, αλλά και όλοι εμείς της ηλικίας μου. Παλιότερα υπήρχε ο μπαμπάς, η μαμά, τα παιδιά, ο παππούς, η γιαγιά. Επικοινωνούσαμε πάρα πολύ. Υπήρχε η γειτόνισσα, υπήρχε και ευρύτερη έννοια της οικογένειας. Κουβεντιάζαμε. Δεν υπήρχε κινητό και τηλεόραση τότε. Ναι, κουβεντιάζαμε. Θυμάμαι, κάθε πρωί σπίτι μου, ερχόταν, γιατί ζούσα και με τον παππού και με τη γιαγιά, ερχόταν οι γειτόνισσες και μόλις ξυπνούσανε, ο παππούς μου έπαιρνε εφημερίδα, ερχόταν να ενημερωθούν από την εφημερίδα, να μάθουν τα νέα, κουβεντιάζαμε, πίναμε τον καφέ μας, το τσάι μας, τι πίναμε. Υπήρχε επικοινωνία. Σήμερα, δεν θα επεκταθώ πολύ σε εκείνη, πολλά έχω να πω για εκείνη την οικογένεια, πάρα πολλά. Σήμερα βλέπω ότι δεν επικοινωνούμε με τα παιδιά μας, καθόλου. Θα πω το γιατί, κάποιους λόγους που δεν επικοινωνούμε. Ίσως θέλουμε εμείς, ένας λόγος είναι που θέλουμε εμείς οι παλιότεροι, οι μεγαλύτεροι, ας το λέω. Πιστεύουμε αρκετοί από εμάς ότι όλα τα ξέρουμε, όλα τα κατέχουμε, ότι όλα κάπως έτσι είναι και ότι τα παιδιά δεν παρακολουθούμε την τεχνολογία καθόλου, τις εξελίξεις γενικά της ζωής καθόλου. Μένουμε στα παλιά. Δεν μιλώ έτσι για όχι την πλειονότητα, αλλά μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων που πιστεύω είναι σε μεγάλο ποσοστό ηλικιωμένων, να πιστεύουν ότι έχουν αυτό το δίκιο. Και απομακρυνόμαστε από τα παιδιά. Πολύ. Έρχονται δηλαδή σπίτι τα παιδιά, καθόμαστε στο τραπέζι, ανοίγουν, παίρνουν το κινητό και αρχίζουν. Και το παρατηρούμε αυτό και έξω στα καφενεία που πίνουμε λίγο στα καφέ, ότι βγαίνουν παρέες και δεν κουβεντιάζουν. Έχει το καθένα παιδί το κινητό του, ενώ βγήκαν να πιούν καφέ και δεν μιλάνε μεταξύ τους. Μέσα από τα μηνύματα δηλαδή. Ναι, μέσα από τα μηνύματα. Βλέπω ζευγάρια στο Κιέριο που πάω, που κάθονται και βγήκαν να πιούν καφέ και δεν μιλάνε. Δεν μιλάνε καθόλου. Άρα και δεν έχουν να πούν τίποτα. Τα έχουν εξαντλήσει όλα τα θέματα. Εμένα αυτό που με στεναχωρεί πάρα πολύ είναι η επικοινωνία. Μπορεί να υπάρχει αγάπη, αλλά δεν υπάρχει επικοινωνία. Καθόλου. Τα βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα. Και δεν προσπαθούμε να προσεγγίσω ένα τον άλλον. Δεν το βλέπω αυτό, όχι μόνο στη δική μου οικογένεια. Μιλώ, έτσι παίρνω παράδειγμα, γιατί έχω αρκετές παρέες να στρέφουμε και με άλλες και βλέπω ότι έχουν το ίδιο πρόβλημα. Και θα σας πω και ένα ανέκδοτο. Κάποτε μια μέρα που έχει σχέση με αυτά, σταμάτησαν τα πάντα, διεκόπηκε ίντερνετ, τα πάντα. Και ένα αγόρι, ένας νέος, αναγκάστηκε εκείνη τη μέρα να μην μείνει στο δωμάτιό του με τον υπολογιστή, με όλα τα τεχνικά μέσα, αναγκάστηκε να καθίσει με τον πατέρα του και με τη μάνα του. Και κουβέντιασαν, γιατί δεν υπήρχε κάτι άλλο να κάνουν, και κουβέντιασαν. Και βγαίνει την άλλη μέρα με το φίλο του, παρέα έξω, και λέει, χθες λέει με αυτή τη διακοπή που έγινε, κάθισα σπίτι μου, λέει, και κουβέντιασα με τον πατέρα μου και με τη μάνα μου. Καλοί άνθρωποι είμαι, λέει. Φαντάσου δηλαδή πόσο τους ήξερε. Και το βάρος τώρα πέφτει σε εμάς τους μεγαλύτερους να προσεγγίσουμε τα παιδιά και με την αγάπη, αλλά δεν φτάνει μόνο η αγάπη. Χρειάζονται και γνώσεις. Χρειάζονται πολλά πράγματα για να προσεγγίσουμε τους νέους, γιατί αυτοί οι νέοι είναι το μέλλον μας.
έλλειψη υπομονής, έλλειψη συνεννόησης, έλλειψη χρόνου, πρόθεσης και διάθεσης. Πάντα υπάρχουν συγκρούσεις μέσα στην οικογένεια. Δεν υπάρχει πρόθεση και διάθεση για να επιληθούν και όλα αυτά διαφορετική αρνητικά. Διαφορετική αντιμετώπιση. Αλλιώς τα βλέπουμε εμείς, αλλιώς τα βλέπουμε εκείνοι και δεν προσπαθούμε εγωιστικά να τα πλησιάσουμε τα παιδιά μας. Θέλουν πλησίασμα τα παιδιά. Και αυτό που ο καθένας έχει κλειστεί, να το πω, στο καβούκι του. Και η οικογένεια θεωρώ είναι προσφορά και ο καθένας δεν είναι διατεθειμένος να βγει από τον εγωισμό του και να βγει από τη βόλεψή του και να προσφέρει. Δηλαδή, προσπαθεί να εκπληρώσει, ας το πούμε, τις δικές του ατομικές, τέλος πάντων, προτεραιότητες και οτιδήποτε, παρά να λειτουργήσει λογικά. Και έπειτα θέτω και το ερώτημα, είναι όλοι κατάλληλοι να γίνουν γονείς? Υπάρχει κάποιος τρόπος, δηλαδή να υπάρχει κάποια κριτήρια, κάποια εκπαίδευση για να πάμε σε μια εργασία σπουδάζουμε. Για να γίνουμε γονείς όμως δεν κάνουμε κάτι. Δεν πρέπει να έχουμε, πέρα από το ένστικτο της οικογένειας, οτιδήποτε ότι πρέπει να κάνουμε οικογένεια, να υπάρξει κάποια, πώς να το πω, επιμόρφωση. Πλέον υπάρχει επιμόρφωση για νέους. Θα μπορούσε να βοηθήσει σε αυτό. Πλέον υπάρχει επιμόρφωση για νέους γονείς. Απλά εγώ πιστεύω ότι πλέον λειτουργούμε λίγο και με το πρέπει και όχι με το θέλω. Με τα πρώτα της κοινωνίας πρέπει να παντρευτώ, πρέπει να κάνω παιδιά, όχι ένα, για δεύτερο οπωσδήποτε. Όμως μπορεί να υπάρχουν κατάλληλες προϋποθέσεις για να γίνει αυτό. Το δέντρο, εάν δεν οριμάσει, το φρούτο, στο δέντρο, εάν δεν οριμάσει, δεν αποχωρίζεται το κλαρί. Πρέπει να το εκβιάσεις, να το τραβήξεις. Αλλιώς πέφτει μόνο του. Οριμάζει και τότε μπορεί να δώσει όλη την νοστιμιά, όλη τη θρεπτική αξία, όλα τα πάντα. Ενώ εμείς με όλο αυτό το πρέπει τι είναι? Ένας καλυμμένος εκβιασμός. Πρέπει σε όλα, άρα μία ανοριμότητα σε όλα. Ναι. Να βοηθάτε ακόμα να κλείσω. Βεβαίως. Είχαμε πει ότι σε κάποιες κοινωνίες οι νέοι φεύγουν πολύ νωρίς, να γίνονται 18 χρονών, πάνε σε, ας το πούμε, μένουν σε άλλο χώρο. Σήμερα που τα παιδιά 30, 40, 50 μένουν με τους γονείς, δεν είναι υγιές. Αλλά λένε οικονομικά δεν μπορούμε να είναι στο ίδιο μέσα να τα βγάλουμε πέρα, άλλο θα μείνουμε μαζί. Είναι υγιές αυτό? Να απαντήσω. Ναι. Στο πρώτο σχέδιο, αν και δεν ήμουν από την αρχή εδώ, στο αν πρέπει όλοι, αν καταλάβω καλά, να κάνουν οικογένεια ή όχι, ή υπό προϋποθέσεις. Πάλι θα χρησιμοποιήσω λίγο σκληρή γλώσσα. Αν προχωρήσουμε σε τέτοιο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και δεν πάω πολύ μακριά πίσω. 40, 35, Γερμανία, χιτλερισμός, ναζισμός, φασισμός. Εκεί το κράτος πήγαινε να κάνει ελεγχόμενη αναπαραγωγή του είδους με στόχο την επίτευξη της αρείας φυλής. Σας φέρω ένα παράδειγμα. Η μία, η πιο όμορφη από τις δύο, τον Άμπα, του συγκρότημα που ξέρετε, είναι Νορβηγίδα. Μετακόμισε στη Σουηδία η γιαγιά της. Γιατί δεν της άντυχε η κοινωνία εκεί της Νορβηγίας, επειδή γεννήθηκε από πατέρα Γερμανό, ναζιστή, και μάνα Νορβηγίδα. Έτσι διέταξε το σύστημα κατοχής στην Νορβηγία αυτός να πάει να ζευγαρώσει με αυτή. Άρα, αν το πάμε, που θέλω να καταλήξω, στο ποιος πρέπει να κάνει οικογένεια και ποιος δεν πρέπει,
κινδυνεύουμε να παρεκτραπούμε σαν κοινωνία. Τι χρειάζεται? Αυτό που είπε ο Σωτήρης. Καθοδήγηση από την κοινωνία, έτσι ώστε τα μέλη, οι άνθρωποι που αποτελούν την κοινωνία, να είναι έτοιμοι να κάνουν οικογένεια. Καθοδήγηση. Όχι υπό την έννοια πρέπει ή δεν πρέπει, επιτρέπεται ή δεν επιτρέπεται. Έτσι, αυτό... Εντάξει. Ναι, νομίζω και εγώ. Όχι, αλλιώς ήταν η προσέγγιση. Το έθεσε ότι, αν κατάλαβα καλά, ναι, ότι πρέπει να υπάρχουν σχολές που να ετοιμάσουν τα παιδιά για την οικογένεια. Παλιότερα υπήρχε σχολή γονέων, πριν πάρα πολλά χρόνια, στην κοινωνική παρέμβαση. Και είχαμε μαζευτεί 10 άτομα ήμασταν τελικά. Αλλά παρακολουθούσαμε ένα χειμώνα. Σχολή γονέων ήταν. Πάρα πολύ ωραία και πήρα πάρα πολλά πράγματα. Πάρα πολλά. Πώς να αντιμετωπίσουμε τα παιδιά. Αυτό θα έπρεπε να γίνει, να υπάρχουν αυτές οι σχολές. Και τώρα υπάρχουν τέτοια προγράμματα και υπάρχουν και οι καθοδήγησεις της μητέρας από τη στιγμή που έχει το έμβριο και... Ναι, αλλά πριν ας πούμε, όταν δύο νέοι ερωτεύονται και θέλουν να κάνουν... θα κάνουν οικογένεια νέοι όρμα. Εκεί να υπάρχει ένα σενάριο, πώς να ξεκινήσει. Υπάρχει καθοδήγηση και ψυχολογική και συμβουλευτική, αν θέλεις να δημιουργήσει οικογένεια. Απλά ίσως ότι δεν ξαφνόμαστε τώρα τόσο. Χρειάζονται και γνώσεις. Σωτήρη είπαμε. Ναι. Υπάρχουν. Ποιος τα ξέρει? Εγώ ασχολούμαι χρόνια ολόκληρα με τις πληροφορίες και δεν το ξέρω αυτό. Οπότε πρέπει να τον ζητήσουμε λίγο περισσότερο. Να το δημοσιεύουμε. Όταν λέμε να γίνουν σχολές γονέων κλπ. Πρέπει να είναι γνωστά με τον τελευταίο άνθρωπο, τελευταίο χωριό. Υπάρχουν για να υπάρχουν. Ότι το κράτος ενδιαφέρεται και έχει. Εγώ δεν το πάω τόσο κρατικά. Δεν λέω που το πάει εσύ. Η απάντηση είναι αυτή. Υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχουν. Όταν δεν είναι γνωστά στους πάντες, και θα έλεγα και ακόμη να είναι υποχρεωτικό. Όταν πρόκειται να παντρευτεί κάποιος, να έχει σε γάμο, να περνάει πρώτα από τους γονέων. Και μετά να παίρνει το πιστοποιητικό για τον παπά να ή το δήμαρχο. Οι περισσότεροι από εμάς βολευόμαστε, δεν είμαστε προς αναζήτηση, δεν ψαχνόμαστε. Φταίμε και εμείς το ότι δεν είναι τόσο ακουστό. Να τους Καζαντζάκης. Αυτό που είπε ο Σωτήρης θέλω να πω. Γιατί ξεκινήσαμε από τη Σπύρα. Εάν ο άνθρωπος είναι μία Σπύρα, για να μπορέσει να συνυπάρξει χρειάζεται Σπύρος. Κόραξε λίγο. Επειδή είμαι λίγο περήφανος, πιθανόν αυτά που είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές να τα επαναλάβουν. Δεν πειράζει. Η επανάληψη μήτε μαθήσεως. Ανατρέχοντας το παρελθόν, βρίσκουμε καλύτερο πρότυπο οικογένειας. Όσο περισσότερο τρέχουμε σαν το Θανάση του Βέγκου, φτάνουμε, πού φτάνουμε? Στην αρχαία Ελλάδα. Οι αρχαίοι μας πρόγονοι είχαν οικογένειες αιών, είχαν οικογένειες ανθρώπων, είχαν και τις Αμαζόνες, πολεμίστριες, καλές. Ο φιλόσοφος των αριθμών, Πυθαγόρας, εντόπισε τη θέση, εντόπισε και την αντίθεση με τη θεωρία των 10 αντιδέτων της φύσεως. Εάν λοιπόν με τον Πυθαγόρα μας ενδιαφέρει όμως το τώρα και το μέλλον. Εάν ο Χίτλερ δεν κατόρθωσε να κάνει το τέλειο γένος,
με τη θεωρία της ευγονίας. Αυτό θα το κατορθώσει στο άμεσο μέλλον της προσοχές η επιστήμη της προδοποίησης και προπαντός της τεχνητής νοημοσύνης. Θα δημιουργήσει η οικογένεια που δεν θα έχει καμιά σχέση με την ανθρώπινη φύση. Τώρα, τι οικογένεια θα δημιουργήσει, ρομπότ, μηχανών, πιστεύω ότι η γενιά μας θα τη βιώσει. Σήμερα οι οικογένειες, οι σύγχρονες, η μικρή οικογένεια αυτή που έμεινε, θυμίζει μεγάλη ζούγκλα. Δεν έχει τίποτα ανθρώπινο μέσα. Αυτά ήθελα να πω και ο Θεός βοηθός. Τι θα γίνει στο μέλλον, μάλλον η γενιά μας εδώ, εγώ βέβαια είμαι λίγο μεγαλύτερος από όλους σας και εσείς οι νεότεροι θα το βιώσετε. Αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ πολύ για την κατάρτιση. Λοιπόν, να πω σχετικά με τις σχολές γονέων ότι τα τελευταία χρόνια δημιουργήθηκαν στο Ήρη, γιατί εγώ γέννησα παιδιά, ας πούμε, πριν από 20 χρόνια, το είχα ψάξει τότε, ελάχιστα πράγματα υπήρχαν, μέχρι και το Υπουργείο είχα φτάσει. Αλλά όντως, αν το ψάχνεις πάρα πολύ που έλεγε ο κύριος Σωκράτης, μπορούσες να βρεις μια άκρη, απλά δεν υπήρχαν εδώ στην περιοχή και υπήρχε κάτι με ξύλινη γλώσσα, κάτι που δεν είχε εφαρμογή επί του πρακτέου που χρειαζόμασταν εμείς κάποιες πληροφορίες. Όμως θα πρέπει κανονικά, μέσα από την εκπαίδευση, ο άνθρωπος να μαθαίνει πώς να γεννάει, γιατί ο φόβος είναι αυτός που πρέπει να καταπολεμήσουμε πρώτον. Οι γυναικολόγοι πλέον, οι περισσότεροι δίνουν τέτοιες δωρεάν παροχές, όπου μία νοσηλεύτρια καθοδηγεί τις μητέρες σε διαφορετικά γκρουπς. Σωτήρη μου, είπες πλέον. Για πόσα χρόνια οι γυναίκες γεννούσαν με καισαρική, γιατί χωρίς λόγο. Για πόσα χρόνια, τουλάχιστον 30, είχε καταργηθεί ο θυλασμός, γιατί έπρεπε να πουληθούν τα διάφορα αντενεκάκια με το γάλα στα ράφια. Κάναμε αμάν και πώς να ξαναβάλουμε τη γυναίκα να θυλάσει και να προσπεράσει τις πρώτες δυσκολίες, γιατί με την παραμικρή δυσκολία έλεγε εγώ αυτό δεν μπορώ, δεν κάνω. Μα πώς οι γυναίκες στην Αφρική θυλάζουν και εμείς εδώ δεν μπορούμε να θυλάσουμε. Επίσης στο νοσοκομείο, επανέρχομαι στον χώρο εργασίας, συμβαίνει συχνά να πεθαίνουν άνθρωποι. Σας πληροφορώ ότι οι συγγενείς, οι συνοδοί, δεν αφήνουν τον άνθρωπο να πεθάνει με την ησυχία του. Σας το λέω έτσι με πολύ πόνο ψυχής, ειλικρινά. Και πολλές φορές τους βοηθάμε, προαιρετικά βέβαια, καταλαβαίνετε, ναι, δεν είναι... Εμείς στο νοσοκομείο έχουμε πια στάνταρ πρωτόκολλα, παντού πρωτόκολλα, αλλά στον χρόνο που μπορούμε τον αξιοποιούμε έτσι, ώστε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να απενεχοποιηθούν και να αποσυνδεθούν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι να σας πω, αυτό όμως δεν θα έπρεπε να διδάσκει. Εάν δεν διδάσκονται τα ανθρώπινα. Κοιτάξτε, εγώ δεν λέω ποια είναι τα εμπόδια. Λέω το γεγονός και την ανάγκη. Από εκεί και πέρα, εάν θέλετε να το διερευνήσουμε παραπάνω, πολύ ευχαρίστως. Και την επόμενη φορά, εάν να βάλουμε ένα τέτοιο θέμα, να καλέσουμε και έναν της Εκκλησίας να μας πει την άποψη επί του θέματος. Αν και μπορούμε, όπως είπατε κύριε Μαϊδόνη, στο διαδίκτυο, να βρούμε τα πάντα. Λοιπόν, για να κλείσουμε, σας ευχαριστώ όλους ειλικρινά που ήσασταν εδώ σήμερα, διαζώσεις, που μοιραστήκαμε επιγνώσεις πάνω στο θέμα της οικογένειας από το σπόρο στη σπήρα. Να ευχαριστήσω τον ηλεκτρονικό τύπο της περιοχής και γενικότερα τα βιβλιοπωλεία της περιοχής, τη Δημοτική Βιβλιοθήκη που φιλοξενεί τις ενημερώσεις που βάζουμε για τις μηνιαίες συναντήσεις μας.
Όσοι θέλετε να δηλώσετε εθελοντές στην κίνηση Φως σε Δράση, μπορείτε να αφήσετε τα στοιχεία και με χαρά θα επικοινωνήσουμε άμεσα μαζί σας. Και να ευχαριστήσω επίσης όλους εσάς, φίλοι και φίλες του διαδικτύου, που παρακολουθείτε εκ των υστέρων τα βιντεάκια που ανεβάζουμε με τα θέματα συζήτησης. Να είστε όλοι καλά μέχρι την επόμενη συνάντηση. Γεια σας.